Θεσσαλονικιός στο Βελιγράδι. Sponsored από το Spin Palace Casino. Μαλάκα, δεν τι έχουν κάνει εδώ οι Σέρβοι, ρε φίλε. Έχουν φτιάξει ψεύτικη θάλασσα, ρε μαλάκα. Μάμα δεν έχει χώρα σου θάλασσα να πούμε να πας καλοκαιράκι να βρέξεις λίγο τα παπάκια σου. Τι να κάνεις, θα φτιάξεις την ψεύτικη για να τη βγάζεις εδώ. Αλλά σήμερα δεν έχει πολύ κόσμο. Και δεν θα δεις ούτε τις Σερβίδες να πάθεις νύλα, φίλε. Να πάθεις νύλα, να φάσεις μια όπως έφαγα κι εγώ. Δίμετρες θεές να πούμε. Ξέρεις που είναι τώρα όλες αυτές, ξέρεις. Στη Χαλκιδική, ρε φίλε, έχουν αμολυθεί Χαλκιδική, Κατερίνη, Μακεδονία. Πάνω στα μπαράκια, ξέρεις, Ελληνάρας να πούμε με την παλιότριχα στο στήθος και χρυσή καδένα. Πάει εκεί πέρα, στράβο, ντόμπρο, θάλασσα, και άντε γεια, να μην τρελαθούμε. Και λένε και σωστά και το λάμδα, ρε φίλε. Λένε και σωστά και το λάμδα. Συγγνώμη, ρε φίλε. Εγώ δεν θέλω να κράσω κανέναν. Αλλά αυτές τι πραγμού μου φέρανε, δηλαδή. Να μην κράξω, ρε μαλάκα, τώρα καφές είναι αυτό, ρε φίλε. Δεν μπορείς να πεις σοβαρό καφέ πουθενά εκτός από την Ελλάδα. Τελείωσε. Πουθενά.